Φίλοι αθεράπευτοι και θα πω και ρομαντικοί αθεράπευτοι, και υπάρχει λόγος που το λέω. Καλησπέρα στο σημείο αυτό το Λευτέρη το Βανούση, τη Σοφία τη Στεφανοπούλου και τον Κώστα τον Μαντατζή. Καλησπέρα και στους τρεις. Καλησπέρα, Κώστα. Για μία ακόμα φορά μεταξύ μας. Και αυτό σημαδιακό γιατί όλη τη χρονιά τα λέμε. Είναι η τελευταία εκπομπή σήμερα. Έχει δέσει το γλυκό. Λοιπόν, λέω ρομαντική γιατί έχουμε ρομαντικούς Λευτέρη. Ακριβώς. Το Καλλιτεχνικό Σωματείο Θεράπευτη αποφασίζει να κλείσει όμορφα τη φετινή χρονιά, ξαναπαρουσιάζοντας το έργο του Εντμόν Ροστάν, η ρομαντική. Ξέρετε, γι' αυτό έχουμε ξαναμιλήσει πολλές φορές. Εξαιρετική δουλειά, εγώ θα πω, γιατί ήμουν από τους τυχερούς που το είδα την πρώτη φορά. Και έχουμε και τους δύο πρωταγωνιστές, θα μας πει και εσύ συνέχεια ναι, το ρόλο σου, βέβαια, Λευτέρη. Αλλά να ξεκινήσω από τους πιο. Το ζευγάρι το πρωταγωνιστικό. Λοιπόν, οι κυρίες προηγούνται, Κώστα, οπότε θα πάω στη Σοφία. Σοφία, θέλω τις δικές σου σκέψεις. Ουσιαστικά αυτό το ρόλο είναι μια. Αυτό το έργο είναι μια νεορομαντική κωμωδία, έμετρη, με πολλές ανατροπές, που μιλάει για τον ρομαντισμό, που βιώνουν δύο νέοι, ερωτευμένοι, αλλά και τα εμπόδια που έχουν από τους γονείς τους. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι ρομαντισμός εναντίον ρεαλισμού, αλλά μπορεί να φαίνονται έτσι τα πράγματα, αλλά όπως είπα και πριν, είναι ένα έργο με πολλές ανατροπές, οπότε δεν θέλω να χαλάσω τίποτα, είναι η αλήθεια. Σωστό. Έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, θα πω εγώ, και πραγματικά αξίζει τον κόπο να το δει ο κόσμος. Το έχω δει και εις νόησου μου το λέω. Κώστα, ως ο έτερος πρωταγωνιστής, θέλω και σένα έτσι τη σκέψη σου. Ναι, δύο λόγια για το έργο, όπως είπε και η Σοφία. Είναι ένα από τα τελευταία ρομαντικά έργα του δημοφιλού συγγραφέα του Σιρανό ντε Μπερζεράκ, του Εντμόν Ροστάν. Μου αρέσει πολύ το συγκεκριμένο έργο. Συνδέει πολύ όμορφα το ρομαντισμό με το ρεαλισμό. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχει διαρκείς ανατροπές. Και επανέρχεσαι στο ρόλο του Περσινέ. Ναι. Κάνετε διάφορα, τώρα επαναφορά στον πρωταγωνιστικό ρόλο. Να πούμε βέβαια τις τέσσερις ημερομηνίες, είναι τέσσερις παραστάσεις, έτσι. Παρασκευή 29, σήμερα δηλαδή, Σάββατο, αύριο 30 Ιουνίου στις 9.30, Κυριακή 1 Ιουλίου και Δευτέρα 2 Ιουλίου στις 8.30. Θέλω να μου πεις λίγο καταρχάς και εσύ, Λευτέρη, για το ρόλο σου. Εσύ είσαι ο Πασκινό. Ναι, εγώ είμαι ο Πασκινό, είμαι ο πατέρας της Σιλβέτ από εδώ, της Σοφίας. Είναι ένας ρόλος πολύ περίεργος. Θα έλεγα ότι και για μένα πρωτόγνωρος καταρχάς, γιατί δεν είχα ξανακληθεί να ενσαρκώσω κάτι παρόμοιο. Μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ, αν και δεν βρίσκω πολλά κοινά σημεία με τον ρόλο μου. Πολύ ωραίο, πολύ διασκεδαστικό θα έλεγα, ειδικά στις πρόβες. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα καταπλήξει, γιατί έχει γίνει αρκετή δουλειά. Συμφωνώ απόλυτα. Η Σιλβέτ τι έχει να πει? Η Σιλβέτ έχει να πει ότι ο ρόλος ουσιαστικά αυτός μπορεί να είναι κοντά μου λόγω ηλικίας, γιατί δεν έχουμε. Και πέρασα πρόσφατα την εφηβεία, οπότε θυμάμαι τους εφηβικούς έρωτες. Βέβαια, εντάξει, έχει και πολλές διαφορές λόγω εποχής, λόγω ότι πλέον ζούμε σε μια εποχή που δεν είναι τόσο ρομαντική. Και αυτό νομίζω ότι είναι η πρόκληση του συγκεκριμένου ρόλου. Να βγάλει το ρομαντισμό, τον ερωτισμό που έχει, τον αθώο ρομαντισμό που έχει. Και που έχουμε και εγώ και ο Κώστας. Αυτή είναι η πρόκληση των ρόλων, πιστεύω. Mm-hmm. Κώστα. Εγώ καταρχήν να πω ότι είμαι πολύ χαρούμενος που ξανά γίνομαι ο Περσινέ για αυτό το τετραήμερο. Όντως, ήταν ένας ρόλος πρόκληση που μπορώ να πω ότι με το συγκεκριμένο ρόλο η προσωπικότητά μου έχει αρκετά κοινά. Βέβαια, οι διαφορές είναι περισσότερες. Αλλά αυτό, όπως είπε και η Σοφία, αυτοί οι δύο ρόλοι έχουν μία αθωότητα. Ο έρωτάς τους είναι, των δύο παιδιών είναι τόσο αθώος. Δεν είναι κάτι που βλέπεις τόσο έντονα στις μέρες μας. Mm-hmm. Αλλά βέβαια το έργο αυτό, με αρκετές διαφορές βέβαια, θα μπορούσε να μεταφερθεί και στη σύγχρονη εποχή. Mm-hmm. Και ουσιαστικά είναι ένας αγώνας, αν θέλετε, μεταξύ του ρομαντισμού και μιας, ας πούμε, των συμφερόντων που ενδεχομένως έχουν οι πατεράδες και όλα αυτά, έτσι. Είναι ο ρομαντισμός των νέων έναντι στον ρεαλισμό των ενηλίκων. Και έχει και διάφορα μέσα στο έργο, δεν θέλω να το αποκαλύψω. Έχει κάτι ξυφομαχίες, έχει... Έχουμε πολλά. Είναι και ένας χαρακτήρας ο οποίος, ας πούμε, είναι ο μαριονετίστας αυτού του έργου, που τον ενσαρκώνει ο Κυριάκος ο Ματζιάρας. Σωστά. Να πούμε βέβαια, στο σημείο αυτό και μου δίνεις πολύ ωραία πάσα, ότι εκτός από εσάς
Επίσης ερμηνεύουν ο Δημήτρης ο Παπάς, ο οποίος έχει τη συνευσία και τη μουσική παράλληλα, ο Κυριάκος ο Μαντζιάρας και άλλοι επίσης ξέρω εμφανίζονται εκεί και κυπουροί και συμβολιογράφοι, γίνεται ένας χαμός, ενώ τα σκηνικά και τα κοστούμια είναι της Γεωργίνας Παπαγεωργίου. Έτσι. Λοιπόν, τέσσερις παραστάσεις θυμίζω, Παρασκευή σήμερα 29, αύριο Σάββατο 30 Ιουνίου στις 9.30, φυσικά στο θέατρο της Ασορφέα, δεν το θεωρώ αυτονόητο να το ξαναπώ, Κυριακή 1η και Δευτέρα 2 Ιουλίου στις 8.30. Θέλω Σοφία και Κώστα και Λευτέρη εννοείται, αλλά μιλάω κυρίως για εσάς που είστε στο πρωταγωνιστικό ντουέτο, να μου πείτε έτσι πώς ήταν αυτή η επιστροφή, διότι πήγε πάρα πολύ καλά την πρώτη φορά που ανέβηκε το συγκεκριμένο έργο. Τώρα επιστρέφετε σε αυτό, δεν ξέρω αν έχετε πλέον και τη μεγαλύτερη εμπειρία και ίσως το έχετε δει και λίγο διαφορετικά. Η πρώτη φορά ήταν και ο πρώτος, και για τους δυο μας νομίζω, ο πρώτος τόσο μεγάλος και κεντρικός ρόλος που είχαμε σε έργο. Μπορώ να πω ότι η πρώτη φορά ήταν και λίγο πιο αγχωτική. Αυτό το ότι επιστρέψαμε μετά από τόσο καιρό μας βρίσκει ανανεωμένους και σίγουρα πιο σίγουρος για αυτό που κάνουμε, γιατί όταν ένα έργο ξαναανεβαίνει, προφανώς χρειάζονται λίγο λιγότερες πρόβες, μπαίνεις λίγο πιο εύκολα στο κλίμα. Βεβαίως όμως το άγχος και η αγωνία για την παράσταση δεν σταματάει να υπάρχει, όπως και η χαρά. Κώστα. Ναι, θεωρώ ότι αυτή τη φορά είμαστε σίγουρα πιο όριμοι, το έργο θα είναι ακόμα πιο όριμο, είναι έτοιμο σκηνοθετικά, οι ερμηνείες έχουν ξαναερμηνευτεί οι ρόλοι. Σίγουρα αυτή τη φορά θα το χαρώ περισσότερο, πιστεύω ότι ίδιο για τα παιδιά, γιατί ξέρουμε ότι το έργο έχει βγει, το παίζουμε για δεύτερη φορά. Βέβαια, από το Δεκέμβρη που το παίξαμε, δηλαδή πριν από μισό χρόνο, παίξαμε αρκετούς ρόλους και οι τρεις μας και τα υπόλοιπα παιδιά στο θέατρο, γιατί ανεβάσαμε πολλά έργα και διαφορετικά. Και αυτό, υπομονώ να έρθει η απόψινη πρεμιέρα. Είναι γεγονός. Εγώ είμαι σίγουρος ότι όλα θα πάνε καλά. Ούτως ή άλλως, σε δράφη έχετε αποδείξει ότι παραμένετε συνεχώς ανοιχτοί, ανεβάζετε όλα έργα κτλ. Όντως κάτι κάνετε. Και νομίζω ότι αυτό είναι πλέον και ένα πολύ όμορφο επιστέγασμα για αυτή τη φετινή χρονιά, Λευτέρη, έτσι. Ναι, ακριβώς. Εκτός ότι, όπως είπα και πριν, θέλουμε να κλείσουμε όμορφα με το κεντρικό μας έργο για άλλη μια φορά τη φετινή σεζόν. Εμείς παρόλα αυτά, σαν αθεράπευτοι, δουλεύουμε και το καλοκαίρι και προετοιμάζουμε, ελπίζω, πολύ καλά πράγματα και για του χρόνου. Μακάρι, το εύχομαι. Εγώ δεν θέλω να σας κουράσω περαιτέρω, γιατί ξέρω ότι έχετε και την παράσταση τώρα από τον πυλώνα 9.30 ώρες, σε περίπου 5 ώρες, 4 ώρες, κάπου εκεί. Οπότε θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας σίγουρα για το θέατρο στη ΣΤΟΑ Ορφέα. Θυμίζω 4 παραστάσεις, σήμερα και αύριο στις 9.30, Κυριακή 1 και Δευτέρα 2 Ιουλίου στις 8.30, στο θεατράκι της ΣΤΟΑ Ορφέα. Να ευχηθώ και λίγο καλή ξεκούραση. Θα ξεκουραστείτε και λίγο. Θα ξεκουραστούμε. Γύρω στον ένα μήνα. Το έχετε ανάγκη σίγουρα. Η εκπομπή είναι ανοιχτή φυσικά. Από του χρόνου να είμαστε καλά. Θα λέμε ακόμα περισσότερα. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό καλοκαίρι.